κάνουμε μια άλλη συνταγή, την οποία είναι πάρα πολύ γνωστή βέβαια, τα γεμιστά. Η μερτάνα μας, παίρνουμε το κουταλάκι μας και την ανοίγουμε σιγά σιγά. Έτσι συνεχίζουμε με όλα μας τα υλικά και με τη ντομάτα μας και με τα κολοκυθάκια. Αυτό το υλικό βέβαια που βγάζουμε δεν το πετάμε, το ψιλοκόβουμε και το χρησιμοποιούμε μέσα στα γεμιστά μας. Ανοίγουμε και την ντομάτα μας, την κόβουμε από εδώ. Καθαρίζουμε καλά. Πρώτα λοιπόν ξεκινάμε από τα λαχανικά μας να καθαρίσουμε. Φέρουμε το ρύζι μας, μισό κιλό ρύζι, το πλένουμε και μετά αρχίζουμε να προσθέτουμε σιγά σιγά τα υλικά. Βάζουμε, ξεκινώντας από τα διάφορα τα λαχανικά που είναι κομμένα. Συνεχίζουμε με το τζόμο μας και το βασιλικό, το ξυλοκομμένο, το κρομμυδάκι μας, γεμιστά όσο περισσότερο κρεμμύδι βάζει τόσο πιο νόστιμα γίνεται, το μαντανό μας, το πελτέ μας, τη ντομάτα μας, τώρα συνεχίζουμε με το πιπεράκι, το αλατάκι μας και προσθέτουμε και το ελαιόλαδο, μια γερή δόση. Κατέβουμε τώρα όλα μας τα υλικά. Πάρα πολύ καλά. Εκτός από ρύζι, με την ίδια ακριβώς συνταγή μπορούμε να βάλουμε και νυφάδες μπρόνι. Λοιπόν, βάζουμε πάλι τα υλικά μας. Αυτά εδώ είναι πολυτοποιημένα τα διάφορα που έχουμε βάλει. Δηλαδή έχει μελγάνα, πιπεριά, όλα αυτά που χρησιμοποιούμε για τη γέμιση. Είναι πάρα πολύ υγιεινές. Βάζουμε λίγο πιπέρι. Για αυτούς που έχουν προβλήματα υγείας μπορεί να μην βάλουμε καθόλου αλάτι, μόνο λίγο ελαιόλαδο. Συνοκόβουμε και τις τοματούλες μας. Ανακατεύουμε και αυτό καλά. Λοιπόν, τώρα αρχίζουμε να τις γεμίζουμε. Να γεμίζουμε τα λαχανικά μας, τη πιπεριά μας, το κολοκυθάκι μας, την τοματούλα, και τη μελιτζάνα μας, και με την άλλη γέμιση, ακριβώς την ίδια διαδικασία, και είναι και πάρα πολύ νόστιμο. Και από ποσότητα χρησιμοποιούν περίπου το ίδιο με το ρύζι, που σκόνει το ίδιο, δηλαδή έχει καμία διαφορά από κουάκια που σκόνει με τον ίδιο τρόπο. Όπως σκόνει και το ρύζι. Λοιπόν, συνεχίζουμε μέχρι να τελειώσουμε όλα μας τα υλικά. Τα
κουλουράκια μας. Επίσης βάζουμε και πατατούλες. Αν θέλουμε και μας αρέσουν, βάζουμε και πατάτες. Είναι πάρα πολύ νόστιμο. Τώρα βάζουμε τις πατάτες που έχουμε κόψει σε κομμάτια, ενδιάμεσα. Αυτό θα ψηφίσουμε στο τσικάλι. Ψήνεται βέβαια στο φούρνο, αλλά εμείς θα το ψήσουμε στο τσικάλι. Από κάτω για να μας κολλήσουν έχουμε βάλει τα κουτανάκια από το μαϊντανό που είχαμε βάλει πρωτήτερα στο φαγητό. Τώρα θα προσθέσουμε το ταυτί μας, το αλάτι, ελαιόλαδο, τώρα το φαγητό μας είναι λαδερό και θέλει αρκετό ελαιόλαδο. Και εδώ που είναι πιο light βάζουμε λιγότερο. Βάζουμε το νεράκι μας. Υπολογίζεται μέχρι τη μέση του ταξιού το νερό, γιατί θα βγάλουν και τα λαχανικά. Από πάνω βάζουμε λίγη ζάχαρη. Θα τους δώσω μία μυστικιά. Παίρνουμε και λίγες τριγανιές με το χέρι μας έτσι απλά και τις πάμε από πάνω. Έτσι κάνουμε κρούστα. Αρχίζουμε μετά να τελειώσουμε το άλλο μας το φαγητό. Βάζουμε λίγο νεράκι και εδώ. Αυτό είπαμε δεν έχει ούτε λάδι. Το σκεπάζουμε με ένα φετάκι και το βάζουμε να ψηθεί. Στην αρχή το ψήνουμε σε δυνατή φωτιά και μετά το χαμηλώνουμε μέχρι να ψηθεί καλά. Το φαγητό μας είναι έτοιμο, το έχουμε πάρει στο ψήμα. Το βάζουμε και ψήνουμε στους 250 βαθμούς. Αντίσταση πάνω πάνω για να μην καεί το φαγητό μας και να ψηθεί νόστιμο και ωραία. Βάζουμε ένα κομμάτι αστιμόχαρτο. Τώρα το φαγητό μας είναι έτοιμο, θα το σερβίρουμε. Μια τοματούλα. Μια μαστάνα. Και πατατούλα. Σερβίρουμε τώρα και το άλλο. Όπως βλέπετε έχει κυλώσει και είναι και αυτό πάρα πολύ νόστιμο. Καλή επιτυχία σε όλους και καλή σας όρεξη.